από σήμερα, έχει ξαναδεί και αργότερα τα δάχτυλα, πολύ τόσο πολλά. Θέλω από τον κόσμο, ένα θερμό και πρόβλημα, να δώσει και την χρόνο να γυρίσει και πάρα πολύ καλή. Ο δικός μου θα καταλώ σωστά, μπορώ και να δεν πειράζει, δεν και το γύρω λίγο. Για δέσιμο! Πώς βλέπετε τώρα που υπάρχει γυναικεία συμμετοχή? Νομίζω ότι έτσι πρέπει να γίνονται όλα. Περισσότερες γυναικείες συμμετοχές. Έτσι δεν θα πρέπει να το έχετε και εσείς. Καιρός να αντιπροσωπευτούμε τις γυναίκες από κάποια γυναίκα και να δείξει τι μπορεί να κάνουμε κι εμείς στο ασθενές σπίτι. Μπορείτε και το αυτό το δούμε σήμερα. Η Χρύσα έχει ήδη σε αυτούς τους άλλους προδοσμούς που πήρα και το δείτε εδώ σήμερα. Έχει βασικό μάχη στη βαθιά λάστιχα, ο Παύλος Ζαρτάρη και ο Παύλος Ζαρτάρη έτοιμος ο Παύλος Ζαρτάρη και επισμένος. Τι άλλο θα γίνει η Χρύσα με συμβατικό μάχη? Έλα κύριε Κυριάκο. Να πούμε τα αποτελέσματα της κατηγορίας Α. Να περιμένεις λίγο, όχι πάμε. Ό,τι θες, πες μου. Δεν έχω πρόβλημα, εγώ θα είχα πολύ εδώ να κάνει η Χρύσα πρώτο γύρο. 55. Ωπω, αν αυτό είχε πρόβλημα κομμάτι να το βλέπω, θα κάνω κάτω 55. Αν θέλετε κύριε Κυριάκο, να πείτε τα. Θα περιμένω. Κυριάκος εκεί, δεν πάτε τίποτα. Από τα αποτελέσματα κύριε Πίτ. Είπα ναι, αδελφέ μου, πέστα. Κατηγορία Α, πρώτος Δημοκόπουλος Ανδρέας, χρόνος 57-61. Δεύτερος, Τσιρίκος Βασίλης, χρόνος 52-30. Τρίτος, Μανιάτης Αρχήρης με 54-8-97. Τέταρτος, Μέρμελας Παναγιώτης με χρόνο 55-175. Πέμπτος, Κοροτσάνος Κωνσταντίνος με 55-4-25 και έκτος Παπαδεξόπουλος Χρυσός με 57-703. Ευχαριστώ. Χρόνο από το Παύλο Ζαρτάρη, μπορεί να μας πεις κύριε Πόντι. Ο χρόνος στον πίνακα δεν είναι λάθος. Δεν είναι λάθος, ξαναλέω. Έκανε 2 γύρους ίδιους, παιδιά, ειλικρινά. 55-76, 55-76 πάμε πλάκα, δεν έχει φαγεί αυτό το πράγμα. Του κύριου Δημακόπουλου θα ήθελα να ξέρω το πρώτο γύρο του, έχει κάνει τώρα 57-1. Να δω η Χρύσα να καταφέρει πάλι να καταβάσει το χρόνο της. 55-7 ήταν ο προηγούμενος, 57 είναι αυτός. Η Χρύσα δείχνει πάλι από να καλά δεκαστήξα. Καλό. Είδες. Και η γυναίκα έχει πάρα πολύ σοβαρό τιμόνι, 55 συνέχεια. Εγώ πιστεύω ότι θα καταφέρει να πέσει κάτω 55. Το πιστεύω αυτό. Ο Παύλος Δημακόπουλος να κατεβάσει και το χρόνο του κάνει, να δούμε. Για να διευκρινίσω και η κυρία Καπέλου είναι και αυτή η καρτίστας. Έκανες κάτι? Όχι, δεν έχω τίποτα, θα το βάλεις όλα κάτω. Για να δούμε. 55 πέντρο κάτω. Θα κινήσουμε το τίποτα πάνω τα σάκ. Πιστεύω να τρώνε τα χώματα. Για να δώσουμε διάλογο να κρυζεύετε. Ναι, τι έπαιζε, το κατάφερε. Κατέβαινε το χρόνο της δείξα και την φωνή. Μ' αρέσει, έτσι και εμένα μου αρέσει ο DJ, παίζει ωραίο τραγουδάκι. Πάλι μια άλλη φορά γενικές συμμετοχές στην αρχή, η Χρύσα Καπέρου με 54-6-3, κέρδισε το Παύλο Ζαρτάρη, εντάξει ένα κομμωτικό. Εδώ τώρα γυναίκες, δικαιοσύνη αυτές τώρα γυναίκες. Όλες οι γυναίκες, όλες οι κοπέλες, όλα τα παιχτάκια, κερδίσατε. Θέλω να πούμε τώρα και ένα μεγάλο ευχαριστώ πολύ στους χωρικούς μας, θα δίνει και ο Κουράνας στους χωρικούς, έχει αυτή και το φωτογράφο, κάνει πολλές φωτογραφίες. Παρόλο έξω το Παύλο Ζαρτάρη, ένα αυτό γύρισε το τελευταίο γύρο.
Ένα δυνατό κύριε κόσμο, μοναδικό παρά που έχουμε. Να σου πεις συγχαρητήρια, εννοείται του συγχαρητήρια. Εννοείται συγχαρητήρια, γιατί είναι γυναίκα. Έτσι, μπράβο, πάμε μια δυνατό. Γυναική αλληλεγγύη. Έλα μια δυνατό μουσικούλα. Ο αδελφός του γεφτά στην αδελφή του, με full κόρνα. Βγαίνει κατευθείαν έξω η μίση καπέλου για να παρουσιάσουμε. Το προπονητή της Νοπέλης γίνεται αυτά του Παρακιό. Πέρασε στο μπάλο του Αζάν. Βεβαίως. Πώς πέρασε? Ωραία. Καφής. Για να το υποτίσουν, είμαστε ωραία. Αυτό που λέει ο κύριος Κρούμης ότι είσαι καφίσας. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Μάρκος Καζαμάκης τώρα παίρνει θέση. Σιγά σιγά